Πέτω του μπαμπά σου. Πάει στην κάτω μεριά. Μία ρε, μία! Έχουμε το κάθε γελιά. Καλά πάρτον, έφυγε! Κάνεις αυτό συνέχεια. Μπράβο Ρανέστη! Μπράβο Γιώργο! Έλα πιέσουμε ψηλά! Καθαρά. Ένας. Μπράβο, έτσι. Ξυπνείς την ώρα για ύπνο. Δώσου, μπράβο! Ουα, κοίτα ρε μαλάκα, κακή αλλαγή. Έλα ρε μαλάκα, έλα ρε μαλάκα.